Παρακαλώ. Έλα, τι γίνεται, έχω τις μαύρες μου. Αχ, έλα βρε Μιχαλάκη μου, 1000 χρόνια θα... Πού είσαι? Πού να είμαι, σπίτι μου. Από το σπίτι σου με παίρνεις? Όχι από το περίπτερο, πας καλά. Τώρα, αυτή τη στιγμή, με παίρνεις από το σπίτι σου? Να σου πω, σε πήρα επειδή έχω σαλτάρει. Άμα είναι να με κάνεις χειρότερα... Πάρε το 100. Τι, δεν ακούω, μίλα πιο δυνατά. Πάρε το 100. Μπράβο, ωραία φίλη είσαι. Σε παίρνω να σου πω τα βασανά μου και εσύ μου παραπέμπεις το 100. Σε ευχαριστώ πολύ. Μιχάλη, κινδυνεύω. Πάρε το 100. Τα 100. Με προλαβαίνετε, δεν με προλαβαίνετε. Ακούς, Μιχάλη, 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 Μιχάλη.